Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρένο. Σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ. Ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις. Γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους και επίσης να σε ευχαριστήσω για τις εγγραφές, για τα σχόλια, για τα like, για όλα, για τα hype και να προσέχεις πάρα πολύ τα social που ακολουθείς, που να ξέρεις, να είσαι σίγουρος ή σίγουρη αν είναι δικά μου. Τι σημαίνει αυτό? Ότι θα βλέπεις οι ακόλουθοι να είναι χιλιάδες, να μην είναι 1000, 2000 κτλ. Και να θυμάσαι ότι εγώ δεν θα στείλω ποτέ σε κανέναν μήνυμα και να του πω ότι εγώ θα σου σώσω και ούτω καθεξής, κάτι τέτοια ψέματα που λένε και είναι, όπως ξέρεις και κατάλαβες, όλο αυτό ένα ψευτικό κόνσεπτ, να σου πω, που το κάνουν για να κλέβουν τον κόσμο. Λοιπόν, πάμε εμείς να δούμε για σήμερα τι γίνεται, τι αλλαγές, όχι μόνο τι αλλαγές, γιατί είναι ένα χρονικό διάστημα πραγματικά μεγάλων αλλαγών. Το έλεγα και χθες στο live ότι είναι ένας μήνας ειδικά που θα κάνουμε τον απολογισμό μας, θέλουμε δεν θέλουμε. Είναι μια τέτοια ενέργεια και ειδικά αυτές τις μέρες με την Πανσέλινο που έχουμε στο Δίδυμο και θα πάρουμε και πολλές σημαντικές αποφάσεις τι θα πάρουμε μαζί μας το 2026 που δείχνει να έχει κάποια στοιχεία του 25, αλλά νομίζω ότι θα είναι λίγο μεγαλύτερο το χρονικό διάστημα της επιτυχίας, της ευτυχίας κτλ. Για να δούμε τι θα γίνει. Ξεκινάμε με τα 3 ξύφη, πληγές από το παρελθόν, αδικία, πόνο, συναισθηματικό πόνο δηλαδή, στεναχώρια, τραύμα, πένθος, είσαι σε μια κατάσταση που έχεις διάφορα στάδια τώρα, άλλες φορές είσαι λίγο καλύτερα, άλλες φορές θυμώνεις, άλλες φορές νιώθεις την απόλυψη, κατάθλιψη, είσαι λίγο μπερδεμένος, μπερδεμένη. Με τα 3 ξύφη έχεις κάνει πάρα πολλά δάκρυα εδώ πέρα, αλλά σου λέω αυτό που θέλεις περισσότερο είναι η δικαίωση. Έχεις γραμμένα, κάπου σημειώνεις ό,τι έχει συμβεί στο παρελθόν για να μην χάσεις το μυαλό σου. Δηλαδή είσαι σε μια φάση που λες ότι εγώ δεν θέλω να σου στείλω εσένα κάποιο μήνυμα, αλλά θα σημειώσω αυτά που θέλω να σου πω, γιατί τα έχω μέσα μου και πρέπει να τα βγάλω από μέσα μου. 7 κύπελα δείχνει στο παρελθόν ότι κάποιος ή εσείς ή αυτό το άτομο κάνατε λάθος επιλογές, επιλογές με κρίση, επιλογές με ψευδαισθήσεις, ευκαιρίες που χάνουν το σκοπό μας, αναποφασιστικότητα. Γενικά έναν άνθρωπο, θα πω ότι είναι το άλλο το άτομο αυτό, ένας άνθρωπος εδώ ο οποίος έκανε ανοησίες και έφτασε πολύ κοντά στο να διαλυθεί και η δική σας η ζωή, ίσως ότι πέτυχε σε ένα βαθμό και η δική του η ζωή, και γενικά να δείχνει ότι ό,τι και αν έκαμνε ήταν λάθος. Αλλά τα 7 κύπελα έχουν και μία ενέργεια ότι δεν βλέπω καθαρά. Δεν βλέπω καθαρά τι συμβαίνει, έχω ψευδαισθήσεις, είμαι σε ένα τούνελ που προσπαθώ να βγω μήνες, καιρό, πολύ καιρό για άλλους χρόνια, που δεν έχω σωστή κρίση στις επιλογές μου και αυτά που παίρνω ως τελικές αποφάσεις. Άρα εδώ πέρα, μέσα εκεί πέρα, σε αυτό το συνενθήλευμα σκέψεων αυτού του ανθρώπου, βρεθήκατε και εσείς, που εσείς λέτε ότι τελικά εγώ την πλήρωσα, τι έγινε εδώ. Με τον άσο των κυπέλων στο μέλλον, αυτό που έρχεται είναι μια συναισθηματικότητα, μια συναισθηματική αφύπνιση, επικοινωνίες που θα μιλήσουν για πολύ βαθιά συναισθήματα, σεβασμό και ουσιαστική αγάπη με προτάσεις, προτάσεις γάμου, προτάσεις γενικότερα και ένα ανέβασμα της πνευματικότητας του άλλου ανθρώπου. Άρα αν μιλάμε για επανασύνδεση, μιλάμε για έναν άνθρωπο που έρχεται τελείως διαφορετικός ή διαφορετική από το παρελθόν, αλλά ήθελε χρόνο και μάλιστα αρκετό για να σκεφτεί, ή τέλος πάντων εδώ δείχνει ότι
Ξυπνάει κάποιος, δηλαδή ήσασταν χώρια και μετά από ένα διάστημα, τώρα η κάθε περίπτωση είπαμε είναι διαφορετική, μετά από ένα διάστημα αυτό το άτομο ξύπνησε και λέει ότι ναι, θέλω, είσαι ο άνθρωπος της ζωής μου, να σου το πω. Κάπως έτσι βγαίνει το άνοιγμα. Εσείς πληγωμένοι, δεν ξέρετε αν πρέπει να περιμένετε. Εδώ 3 ξύφοι, είστε αρκετά μπερδεμένοι και λέτε ότι απ' την άλλη όμως ότι δεν μπορείτε να ξεκολλήσετε, να πω. Κάπως δεν μπορείτε να φύγετε προς μία άλλη κατεύθυνση. Γενικά κρατάτε την κούπα γιατί νομίζετε ότι έχει και αυτό το άτομο άφθονα συναισθήματα για εσάς σε όποια κατάσταση και να είστε. Για να δούμε τι έρχεται λοιπόν, τι γίνεται εδώ πέρα. Για να δούμε. Για να δούμε. Περιμένετε μια δικαίωση. Τώρα εδώ έχει να κάνει με δικαστήρια, γάμους, με δικηγόρο, αν είναι δικηγόρος, αν είσαι δικηγόρος, αν δουλεύετε στο κράτος, σε νομικό δίκαιο. Γενικά έχει να κάνει, όπως σου είπα, με την αδικία και το δίκαιο όλο το άνοιγμα. Και ήρθε η ώρα, λέει εδώ, κάποιος να πληρώσει, να έχει συνέπειες για αυτά όλα που έχει πράξει. Ο ανόητος λοιπόν που μας έβγαλε πριν, στη μέση, πρέπει να κάνει ένα κύκλο ζωής, να το πάρει λίγο διαφορετικά το πράγμα, γιατί λέει πρέπει να βγει εδώ στην επιφάνεια η νομική αλήθεια. Ξέρεις, δεν μπορεί να είναι όλοι να κάνουν ό,τι θέλουν σε αυτή τη ζωή, να πληγώνουν έναν άνθρωπο και να μην έχουν συνέπειες. Δηλαδή δεν γίνεται να παίζεις με την καρδιά, με την ψυχή, με το μυαλό ενός ανθρώπου και να βγαίνεις αλόβητος από όλο αυτό. 1-2, κάποια στιγμή θα το πληρώσεις. Αυτή η στιγμή είναι τώρα. Αυτή η στιγμή που λέει το σύμπαν, όπα, έχουμε ένα κάρμα εδώ, ή μιλάμε για καρμική σχέση, η αλήθεια θα αποκαλυφθεί, σε αυτόν τον άνθρωπο αρχικά θα αποκαλυφθεί ότι σε αγαπάει στο υποσυνείδητό του. Θα αποκαλυφθεί λοιπόν αυτό και θα έχει τις συνέπειες που πρέπει να έχει για να βάλει μυαλό, να αλλάξει τακτική, να αλλάξει γενικότερα και να γίνει ένας βασιλιάς 5 άκτηνων, ο οποίος είναι ο τέλειος σύντροφος. Ο τέλειος σύντροφος, δηλαδή ένας τύπος που είναι ηγέτης φυσικά, αλλά κάνει και το σύντροφό του να νιώθει ασφάλεια. Και έχει και πλούσια συναισθήματα και τέλος πάντων κοιτάζει την οικογένειά του, τα παιδιά του, άρα να σε δημιουργήσει ένα περιβάλλον που να νιώθεις ασφαλές, να είναι ασφαλές για σένα και εμπιστοσύνη. Να δείξεις αυτόν τον άνθρωπο εμπιστοσύνη, να σε προστατεύει με έναν τρόπο. Γενικά αυτή είναι η ενέργεια που έχει, ότι θέλει να έρθει, εδώ έχουμε έναν ταύρο, έτσι, θέλει να έρθει με αυτή τη σταθερότητα. Ο ταύρος έχει τα στοιχεία του σταθερού, αλλά έχει και τα στοιχεία του σταθερού όταν είναι και καλά οικονομικά. Δείχνει λοιπόν εδώ ότι υπάρχει μια τέτοια ενέργεια, ότι κάπως αρχίζουν και στρώνουν τα οικονομικά αυτού του ανθρώπου, τα έστρωσε, κοιτούσε μόνο τα επαγγελματικά στο παρελθόν και τώρα ήρθε η ώρα να κοιτάξει και την αγάπη σας. Και αυτό παίζει εδώ. Εσείς από την άλλη, ένα λιοντάρι εδώ, προσπαθείτε τουλάχιστον και βρίσκετε τη δύναμή σας. Μια δύναμη η οποία έχει να κάνει με το ότι αρχίσατε να αγαπάτε τον εαυτό σας και σκέφτεστε ότι η αγάπη που είχατε σε αυτόν τον άνθρωπο στο παρελθόν ήταν χωρίς όρια, δηλαδή δεν βάζατε όρια. Οπότε τώρα κάπως είστε σε μια τέτοια φάση να βάλετε κάποια όρια και να έχετε επιρροή σε αυτόν τον άνθρωπο, ενώ μέχρι τώρα είχε μόνο αυτός επιρροή. Άρα είχατε χάσει κι εσείς λίγο την αγάπη και το σεβασμό προς τον εαυτό σας και δεν εμπιστευόσασταν τη διαίσθησή σας που σας έκανε κάποια πράγματα, που σας έδινε κάποια σημεία, κάποια σημάδια που δεν ήταν σωστά. Τώρα όμως αυτό που κερδίζει σε εσάς, αυτό που κερδίζετε εσείς, έχετε πολύ συμπόνια. Δεν την παρατάτε την κατάσταση, λέτε όση δύναμη μου έχει μείνει, παρόλες τις αντιξοότητες, εγώ θα παλέψω, γιατί λέτε ότι αλλιώς δεν θα έχω ησυχία μέσα μου, θα μου μείνει μισό. Δηλαδή δεν θα ηρεμήσω, θα κάνω την τελευταία μου προσπάθεια και ό,τι γίνει. Αλλά εγώ μετά θα ηρεμήσω. Αυτό σας το έκανε ο ερημίτης, δηλαδή είχατε μπει στη διαδικασία της μοναξιάς σας, αλλά να ψάξετε να κάνετε την ενδοσκόπηση λοιπόν. Μία ενδοσκόπηση που είχε ένα ενδόμηχο πνευματικό ταξίδι,
που είχατε μία πνευματική φώτιση, τι είναι τα καρμικά, τι νιώθω, που πάω, που βρίσκομαι, ξέρεις, αυτή η φιλοσοφία ζωής, που τώρα πια πολύ φιλοσοφημένα, κατά τη δική σου σκέψη, λες ότι εγώ θέλω αυτό και αποφασίζω αυτό που σου είπα λίγο πριν, ότι μου έχει μείνει 10% δύναμη. Θα την λειτουργήσω για να δημιουργηθεί ξανά αυτή η σχέση. Έτσι λοιπόν δείχνει ότι ανακαλύψατε τον εαυτό σας και σας δίνει το σύμπαν την ευκαιρία να ξαναπιάσετε την κατάσταση από την αρχή. Αλλά έχοντας την εμπειρία, γιατί φεύγει ο ανόητος από εδώ, το 0 δηλαδή, και πάμε στο 1, τώρα μας λέει το σύμπαν τι πράγμα, ότι ναι, υπάρχει η ευκαιρία να είστε μαζί και να τα καταφέρετε. Υπάρχει αυτό. Υπάρχει, αν συγκεντρωθείτε, μπορούν να γίνουν τα όνειρά σας και τα οράματά σας πραγματικότητα. Τα όνειρα, το όραμα, όλα αυτά ένα πράγμα είναι στην ουσία. Και λέει ότι αρκεί να έχετε την θέληση και εγώ σας δίνω την δυνατότητα. Μάλιστα. Μπράβο, και να ολοκληρωθεί επίσης με την κάρτα του κόσμου ένα κάρμα, το οποίο δεν ξέρω σε ποια ηλικία σας βρίσκω, αλλά έχει 3 κύκλους. Τα 20 χρόνια, τα 25 χρόνια, τα 34 κύκλοι και τα 35 χρόνια. Αυτές είναι οι δικές μου ενέργειες, έτσι. Δεν είναι κάπου γραμμένα αυτά που λέω, να το θυμάσαι αυτό. Έτσι λοιπόν, ολοκληρώνοντας μία ενέργεια, δεν ξέρω τώρα τι σχέση έχετε ο καθένας σας με το εξωτερικό, αν οι γονείς σας ήταν εκεί. Έχει συμβεί κάτι περίεργο στο εξωτερικό πάντως, σας συνδέει μία ενέργεια με το εξωτερικό και λέει εδώ ότι τώρα πια αυτή την καινούργια αρχή που θα κάνετε θα είναι με νέα ελπίδα, θα είναι και των δυο σας η επιλογή, ενώ στο παρελθόν μπορεί να μην είχατε ακριβώς την ίδια επιλογή και οι δύο, τώρα το κάνετε κατ' επιλογή και θα βρείτε καινούριους δρόμους και ίσως να εννοεί στο εξωτερικό ότι θα πάτε στο εξωτερικό, να ήταν ο προπάπους σας εκεί, εσείς να μην το ξέρετε και να το ξέρετε τέλος πάντων, και θα πάτε να κλείσετε έναν κύκλο ο οποίος θα έχει οριμότητα. Μία πατρική φιγούρα μου βγάζει εδώ, δεν ξέρω κάποια κορίτσια εάν αυτόν τον άνθρωπο τον έχετε στο μυαλό σας ως πατέρα, ή να ήσασταν το μοναχοπέδι των γονιών σας και να θέλατε κάποιον άνθρωπο να εστιάζει μόνο σε εσάς, να έχει αυτός ο άνθρωπος ένα παιδί και να μην μπορούσατε να το μοιραστείτε αυτό επίσης. Υπάρχουν κάποιες πληροφορίες, εδώ είναι λίγο πιο βαθιές, αυτού του τύπου, δηλαδή ότι αυτός ο άνθρωπος πρέπει να είχε οικογένεια στο παρελθόν, είχε παιδί, παιδιά και κάπως νιώθατε ότι το μοιράζεστε όλο αυτό και δεν το αντέχατε. Αυτή τη μοιρασιά. Για να δούμε τι άλλο λέει. Ναι, όταν γινότανε αυτό, δηλαδή πήγαινε στην οικογένειά του, στο γιο του, στο παιδί του τέλος πάντων, εσύ ένιωθες ότι απομακρύνεται από τη δική σου οικογένεια και ειδικά αν είχες παιδί εσύ με άλλον άνθρωπο. Είναι σαν να μην ένιωθες ότι δίνει την αγάπη του στο δικό σου το παιδί. Αυτά που λέω, τις λεπτομέρειες δεν ισχύουν για όλους, εσύ τα στοιχεία που σου ταιριάζουν κρατάς, εντάξει. Με τα 5 πεντάκτηνα επίσης και αφήνοντας αυτόν τον άνθρωπο, νιώθοντας αυτόν τον άνθρωπο σαν μπαμπά σας, σαν πατέρα που πρέπει να σας συμπαρασταθεί, μπορεί να αφεθήκατε πάνω σε αυτό. Και έτσι λοιπόν εδώ πέρα δείχνει και τα οικονομικά κάπως να είχαν ένα θέμα όλο αυτό το διάστημα. Πάντα το βγάζει και αυτό. Δυστυχώς όταν εμπλεκόμαστε με κάποιον και ακουμπάμε πάνω του, τον νιώθουμε ότι θα μας υποστηρίξει και όλα αυτά και κάνουμε έτσι έχουμε την αφέλεια ότι να αφαιθούμε πάνω σε κάποιον και να δεχόμαστε την υποστήριξη. Δεν είναι κακό να βοηθάει ο ένας τον άλλον, δεν μπορούμε να περιμένουμε από τον άλλον μόνο, γιατί αυτό μας κάνει νιώθουμε κι εμείς αυτόματα άσχημα και εκείνο το άτομο κάπως κουράζεται να σε βλέπει ότι δεν κάνεις πράγματα για σένα. Βασίλισσα Ξυφών εσύ, και εσύ τώρα εδώ ένα διαζύγιο μπορεί να έχεις, τώρα δεν ξέρω αν είναι μαζί με αυτό το άτομο ή γενικότερα να έχεις ένα διαζύγιο επάνω σου, αλλά είσαι σε μια φάση τώρα, ακριβώς εκεί που σε ήθελα, ότι
αρχίζεις τώρα και γίνεσαι κάπως ανεξάρτητη, ειδικά τα κορίτσια. Η ξυπνάδα σας είναι απίστευτη, απλά είχε μπλοκάρει το μυαλό σας για μεγάλο διάστημα λόγω αυτού που έγινε εδώ πέρα. Τώρα βάζετε πια πολύ καθαρά όρια σε όλα και όχι μόνο σε αυτόν τον άνθρωπο, γενικότερα στη ζωή σας βάζετε όρια τώρα. Και αυτό που βγαίνει είναι ότι περιμένετε την επικοινωνία για να γίνει αυτή η επικοδομητική ενέργεια μεταξύ σας, να συζητήσετε και να υπάρχει μία βάση σε όλα αυτά και λογική και να δείτε αυτόν τον άνθρωπο ότι έβαλε μυαλό ή όχι. Αυτό, τη λογική να δείτε πώς σκέφτεται, γιατί στο παρελθόν δείχνει ότι κάπως χάθηκε η λογική εδώ πέρα. Το άτομο αυτό μας λέει ότι ναι, πραγματικά θέλει να επικοινωνήσει και θα το κάνει, σαν ακόλουθος ξυφών όμως, δηλαδή σαν ένας άνθρωπος που στο παρελθόν δεν προσαρμοζόταν εύκολα, μικρότερης ηλικίας για κάποιους ή ένας άνθρωπος ο οποίος και αυτός με τη σειρά του είχε τους δικούς του που ακουμπούσε επάνω. Δηλαδή έκανε τον μάγκα με ξένες πλάτες, να το πω έτσι. Και γι' αυτό δεν μπορούσε να ανταπεξέλθει και είχε πνιγεί σε όλη αυτή την ιστορία. Με τον ακόλουθο λοιπόν ξυφών μας λέει ότι πρέπει να είσαι σε κάποια επιφυλακή μαζί του, δηλαδή να δεις αν πραγματικά έγινε κάτι ή αν είναι μόνο όλο αυτό φλιαρία. Να λέει και από πράξεις τίποτα. Δηλαδή θα πρέπει πραγματικά εδώ να δεις πράξεις. Θα μου πεις μου τον έβγαλες βασιλιά πεντάκτηνων. Ακριβώς αυτό. Βγήκαν όπως είδες δύο χαρακτήρες. Ότι κάποιοι οριμάζουν και κάποιοι όχι. Ειδικά αυτή της μικρότερης ηλικίας, όχι γιατί είναι λογικό επειδή είναι μικρότερης ηλικίας, έτσι έτυχε τώρα. Ειδικά αν ανήκουν στο ζώδιο δίδυμο, ζυγό, υδροχό ή παρθένο, μικρότερης ηλικίας. Αυτοί οι τύποι εδώ πέρα έχουμε ένα θεματάκι, δεν το ξέρουμε σίγουρα. Θέλει να προσαρμοστεί, μαθαίνει, δείχνει ότι λαμβάνει μία γνώση, μαθαίνει για σένα επίσης γιατί σε παρακολουθεί, μας λέει. Από την άλλη έχουμε και τον ήλιο που κάνει πάρα πολύ καλά που βγαίνει, έχουμε εδώ κάτι εγκυμοσύνες, που σας το εύχομαι σε εσάς που θέλετε, σε όσους ασχολείστε με γη, πλούτο και ευημερία, πολύ ωραία ενέργεια, σταθερότητα, άνοδο, σταθερότητα και άνοδο και ίσως γι' αυτό σας βγάζει και τόσο ανεξάρτητους, ότι θα γίνει, ρε παιδί μου, εκεί που υπήρχε μια αστασιμότητα, μια γκαντεμιά, αυτό που μας έβγαινε και προχθές, τώρα θα αρχίσετε να βλέπετε θετικά αποτελέσματα και έτσι θα αρχίσει να αναπτύσσετε η αισιοδοξία στη ζωή σας και θα αρχίσετε να αποκτάτε εμπιστοσύνη. Τώρα δεν ξέρω με το συγκεκριμένο άτομο. Γενικότερα είστε άνθρωποι της αλήθειας και επικοινωνείτε την αλήθεια σας, οπότε λέτε ότι εγώ δεν μπορώ να ζω με καταστάσεις, με ανθρώπους και καταστάσεις χωρίς την αλήθεια. Άρα ή θα την αναζητήσετε αλλού σε καινούργια πληροφορία ή θα δείτε ότι εδώ πέρα έχουν γίνει οι αλλαγές και θα δεχτείτε, γιατί είπαμε ότι βάζετε πολλά όρια, πολλά, ξεκάθαρα, γιατί πάθατε πολύ μεγάλη ζημιά στο παρελθόν με τα 5 πεντάκτηνα. Δηλαδή μπορεί να καταστραφήκατε και οικονομικά, να πήρατε εσείς ένα δάνειο, να βοηθήσετε αυτόν τον άνθρωπο και να εξαφανίστηκε. Ακόμη και αυτό ή να φτιάχνατε ένα σπίτι και να σας παράτησε και να μην ξέρατε από πώς να το ολοκληρώσετε. Και μπορεί να το χάσατε κιόλας. Δηλαδή βγάζει λίγο τραγικά γεγονότα εδώ πέρα με τα 5 πεντάκτηνα. Με πολύ μεγάλη αγωνία, πολύ δύσκολο χρονικό διάστημα, στην απομόνωση βρεθήκατε. Αυτά όλα ήταν πολύ γερό μάθημα για εσάς και γι' αυτό λέει ότι θα πρέπει να το δείτε από πολλές πλευρές αν αυτός ο άνθρωπος, σου ξαναλέω, δεν φλιαρεί, αλλά θα κάνει πράξεις. Για να δούμε, άσος πεντάκτηνο βεβαίως. Υπάρχουν λοιπόν κάποιοι, θα επιμείνω, που θα κάνουν πράξεις. Έχουμε έναν άσο πεντάκτηνο που έχει να κάνει με τη σταθερότητα, με μία πύλη η οποία μας δίνει σταθερότητα σε μία καινούργια ευκαιρία. Γιατί το σύμπαν ποτέ δεν σταματάει να μας δίνει ευκαιρίες. Εμείς νομίζουμε, ακούω κάποια κορίτσια που λένε, αχ, τέλειωσε η ζωή μου. Τσόπα, δεν τελειώνει ποτέ η ζωή, μόνο εμείς τη βάζουμε σε στασιμότητα, γιατί λένε ο άλλος, δεν μπορώ, χωρίς αυτόν δεν μπορώ. Μα δεν έχουμε καρμικό ένα. Αυτό θέλω λίγο να καταλάβουμε περισσότεροι.
Με τον άσο το πεντάκτηνο λοιπόν έρχεται, ίσως άρχισες να κάνεις οραματισμό ή ένα είδος θεραπείας, οραματισμό με προσευχή, κάτι τέτοιο και εύχεσαι και προσεύχεσαι να γίνει κάτι καλό στη ζωή σου. Το οποίο λες εδώ πέρα ότι θα μου φέρει αυτή την ευημερία που ονειρεύομαι, αυτή την ευημερία που θέλω. Πολύ ωραία, σαν να πιστεύεις λοιπόν και καλά κάνεις γιατί βγαίνει ακριβώς το αστέρι που είναι ακριβώς όλα αυτά. Το αστέρι μας μιλά για θεραπεία του νου, έτσι είναι τα ξύφη, είναι ο υδροχόος εδώ και είναι και η επανάσταση που χρειάζεται να κάνεις ή που μπήκε στη διαδικασία να κάνεις. Επαναστατείς λοιπόν και γίνεσαι ένα άτομο το οποίο πιστεύει στα θαύματα και ξανανιώνει, αρχίζει να έχει ένα διαφορετικό σκοπό, εμπνέεται, αρχίζεις και γίνεσαι πιο θετική, πιο θετικός και εκεί που είχες μία βεβαιότητα στο παρελθόν, τώρα θα αρχίσεις να νιώθεις για όσους δεν το έχετε κάνει ακόμα, πιο σταθερή, πιο σίγουρη ότι πάτε στα όνειρά σας. Γιατί το αστέρι είναι καθοδήγηση. Κάτι σας καθοδηγεί να φτάσετε όσο πιο κοντά γίνεται στα όνειρά σας. Καταπληκτική κάρτα. Γι' αυτό ασχοληθήκατε και με τα ταρό. Για ποιο λόγο? Γιατί η Μεγάλη Έρια λέει το εξής. Λέει ότι έχετε ανέβει πάρα πολύ, έχετε ενσωματώσει τον εαυτό σας σε μια πνευματικότητα η οποία σας άνοιξε ένα καινούριο δρόμο. Μέσα από τη διαίσθηση οδηγηθήκατε σε τι πράγμα? Να ξεκλειδώσετε, να ξετυλίξετε το κουβάρι της ζωής σας. Να βρείτε την άκρη βασικά, άρα θα το πιάσετε από την αρχή. Μπήκατε λοιπόν σε έναν άλλο δρόμο που σας έδωσε μία δύναμη εδώ για να μπει η λογική στη θέση της, γιατί με αυτά που γίνανε στο παρελθόν είναι σαν να λέγατε, σας έλεγαν ότι χάσατε το μυαλό σας. Και έτσι λοιπόν τώρα εσείς, επειδή καταλαβαίνετε τι έχει συμβεί, πήρατε τις απαντήσεις σας με έναν τρόπο, λέτε ότι όχι μόνο το μυαλό μου δεν έχασα, αλλά είμαι και η πιο λογική από όλους σας. Εσείς δεν ξέρετε τι σας συμβαίνει. Με το φύλακα άγγελό σας εδώ και τον υπότη των πεντάκτηνων, έρχεται αυτός ο Κύριος, αν είσαι αγόρι που ακούς, η κυρία πίσω, αλλά τι, με πρακτικά πράγματα. Βλέπεις τώρα εδώ μας απάντησε ότι ναι, μεν στην αρχή θα ψάχνει να βρει άκρη, πώς να προσαρμοστεί, αλλά μετά μας λέει ότι με πρακτικό τρόπο μπορείς να βασιστείς τελικά σε αυτόν τον άνθρωπο, γιατί είπαμε θα δείξει σταθερότητα, αφοσίωση και θα αποδώσουν όλα αυτά που έχεις κάνει, οι εύχες σου, ο οραματισμός σου, όλα αυτά. Και με τον υπότη Ξυφών, όχι απλά έρχεται, αλλά είναι και πολύ αποφασισμένο αυτό το άτομο να σε κατακτήσει. Είναι, ο υπότης των πεντάκτηνων είναι δίδυμος, είμαστε σε μια τέτοια πανσέλινο του δίδυμου. Τώρα λοιπόν ξεκαθαρίζει στο μυαλό αυτού του ανθρώπου τι θέλει. Και όχι απλά ξεκαθαρίζει, τον οδηγεί στην επιτυχία αυτό το ξεκαθάρισμα, θα κάνει άμεσες κινήσεις προς τα εσένα και είναι και πολύ θαραλέος πάνω σε αυτό, ανυπόμονος, συγκεντρωμένος σε αυτή την ενέργεια προς τα εσένα. Δηλαδή βλέπεις, έχουμε δύο υπότες που έρχονται προς τα εσένα με πολύ γρήγορη κίνηση, ενώ στο παρελθόν ήταν πολύ αργή η κίνηση. Είχαμε τον υπότη πεντάκτηνο, πάρα πολύ αργή κίνηση και τώρα πάμε στον υπότη Ξυφών που τι κάνει? Βλέπεις, ο υπότης πεντάκτηνων είναι και λίγο στα χαμένα, κατάλαβες, ενώ αυτός έχει θυμό, έχει πείσμα, φαίνεται στο βλέμμα του, άρα βλέπεις και τα εμπόδια που εμφανίζονται γύρω του, το πείσμα του και μόνο θα τα αποκρούσει. Δεν δέχεται αυτός ο άνθρωπος τώρα συμβουλές από άλλους, δεν μιλάει με άλλους και αυτός περνάει τον ερημίτη, δεν ασχολείται με τους άλλους. Τι εννοώ με άλλους? Αυτούς που βάλαν τα εμπόδια στη ζωή σας. Πια αυτός εδώ δεν τα δέχεται, δεν τους δέχεται. Δεν δέχεται λοιπόν κανένα να του πει τι θα κάνει στη ζωή του, πώς θα τη ζήσει κτλ. Άρα απογαλακτίζεται λοιπόν, ειδικά αυτοί που είχαν ρόλο
στη ζωή σας ήταν οι γονείς του, απογαλακτίζεται από εκεί, παίρνει την κατάσταση στα χέρια και επίσης μας μιλά και για ένα σπίτι που θα σου πει να μετακινηθείτε σε αυτό το σπίτι. Δεν ξέρω αν είναι αυτό το σπίτι που λέγαμε πριν ή τέλος πάντων αυτός ή αυτή πήρε ένα σπίτι γιατί το είχε και πολύ καημό και τώρα σου λέει έλα εδώ πέρα να μείνουμε εδώ σε μένα. Και επίσης αυτό που βγαίνει τελευταία πολύ στα ανοίγματα είναι ότι κάποιοι θα τραβηχτείτε πιο έξω από πόλη. Θα πάτε κάπως λίγο σε επαρχία, σε πιο ενέργεια γης. Πολύ ενέργεια γης βγαίνει. Τι άλλο θέλω να σου πω εδώ. Μου αρέσει το αστέρι και η βασίλισσα Ξυφών, ναι μεν μέσα από τον ερημίτη, δηλαδή μέσα από πολλή δουλειά που έκανες, σου είπα με τον εαυτό σου, αλλά παίρνοντας την κατάσταση στα χέρια σου, τώρα τα πράγματα θα γίνουν τελείως διαφορετικά. Για να κάνουμε κανένα 2 ερωτήσεις εδώ. Βασίλισσα Ξυφών και όρια λοιπόν, για να δούμε τι βγαίνει εδώ. Το πιστεύετε, πλέον φτάσατε στην σκληρή ουρά που λέω πάντα, είστε στο τέλος, είστε πολύ κοντά προς το να γίνουν τα γεγονότα για να κάνετε και με το παιδί που είναι και στην ουσία είναι και μια καινούρια αρχή, νέο ξεκίνημα στην ουσία είναι το παιδί, με μια αθωότητα, μια τελείως διαφορετικότητα και όπως σου είπα αυτή η ενέργεια έχει να κάνει με καινούριες εξελίξεις. Ο φίλος που βγαίνει με το σκυλάκι εδώ είναι ότι τώρα πια θα είναι πιστό αυτό το άτομο, ίσως και εσύ. Εδώ θα σου πω ότι μπορεί και οι δύο να πιστήσατε εδώ πέρα. Τέλος πάντων, λέει εδώ ότι υπάρχει ένα φιλικό πρόσωπο που είναι πιστό σε εσάς και δείξτε του εμπιστοσύνη, γιατί λέει έχει οικειότητα και με τους δυο σας, οπότε θα υποστηρίξει αυτό που βιώνετε τώρα με ένα είδος αξιοπιστίας για να σε κάνει και εσένα να νιώσεις αξιοπιστία και αυτό το άτομο που πάντα μας βγάζει ότι θα κάνει μία μετακίνηση για να έρθει ένα ταξίδι, ούτως ή άλλως και στο επόμενο δρόμο να είναι, το αυτοκίνητο θα πάρει για να έρθει, άρα έχουμε μία μετακίνηση όμως για εμάς, μία ροή πολύ καλή, μία ροή η οποία έχει να κάνει με τις εξελίξεις και την αναχώρηση που κάνει κάποιος για να έρθει κοντά σου, άρα από κάπου φεύγει. Άρα λοιπόν κάποιον αφήνει πίσω. Επίσης έχουμε και ένα θέμα να λύσουμε με κάποια λόγια που έχουμε πει, που είχαν δημιουργηθεί πολλά προβλήματα και όχι μόνο με εσάς, με συζητήσεις που λέγαμε πριν ότι μπερδεύτηκαν άτομα. Κάποιοι εδώ πέρα θα πρέπει να σας ζητήσουν συγγνώμη και να τα ξεκαθαρίσετε αυτά. Προσέξτε ότι αν θα συναντηθείτε δεν πρέπει να υπάρχουν εντάσεις από τη δική σας την πλευρά. Θα πρέπει να είστε πιο όριμοι εσείς, γιατί αυτό σας έκανε ο ερημίτης, σας ορίμασε και είπαμε ότι βλέπετε την καλή σας ψυχή, άρα μπορείτε να συγχωρέσετε κόσμο. Με το βασιλιά Πεντάκτηνων δείχνει και αυτό το άτομο λοιπόν με τον πύργο επάνω του ότι καταλαβαίνει ότι όλα αυτά γίνανε, αυτή η καταστροφή έγινε για να χτιστεί κάτι από την αρχή ακριβώς, κάτι από την αρχή η ενέργεια Σκορπιού, η αυτοκαταστροφή, άρα αυτός ο άνθρωπος τι είχε στο παρελθόν, αυτοκαταστροφικές τάσεις. Πολύ μοιάζουν τα ανοίγματα και εγώ το γνωρίζω, αλλά σου ξαναλέω, τα ανοίγματα έχουν να κάνουν με το που πάει η ιστορία, εντάξει. Ο ερημίτης λοιπόν έχει να κάνει με ότι κλειστήκατε στο σπίτι σας, δεν θέλατε να δείτε κανέναν, στο αστέρι βγαίνει ο ήλιος ξαναβγήκε στο άνοιγμα μας κάπου εδώ, τύχη εδώ με το τριφύλι, συναντήσεις, χαμός. Ο ήλιος δεύτερη φορά μας επιβεβαιώνει ότι η ενέργεια άλλαξε πια και δεν έχει καμία σχέση με το παρελθόν, γιατί τώρα έχει δικαίωση, ξανά μου μιλάει το μπουκέτο για συναντήσεις. Αποφασισμένος λοιπόν ανατρίχιασα αυτό το άτομο να κόψει τις αλεπούδες, τους άπιστους θωμάδες, τους άπιστους ανθρώπους που υπήρχαν γύρω σας και τις αλεπούδες που θέλανε από τη ζωή σας το βιό σας. Αστέρι ξανά, καινούρια αρχή με το αστέρι, συγκλονιστικές κάρτες λοιπόν. Κοίταξε, όταν βγαίνει το αστέρι είπαμε καλύφθηκαν τα πάντα.
μπορείς να κάνεις το μεγαλύτερο θαύμα στη ζωή σου πραγματικότητα με τύχη απέναντι στις αλεπούδες, τις πονηρές, απέναντι στους φίλους που μπορεί να μην ήταν καλοί κτλ. Και στον Άσο Πεντάκτηνο βγαίνουν τα ψάρια, που τα ψάρια έχουν να κάνουν με την τύχη, με την βαθιά συναισθηματικότητα που μπορεί να έχετε και οι δυο σας αυτή τη στιγμή, γιατί είπαμε μην ξεχνάς, πάμε σε μία πανσέλινο, να το και το αγόρι που φέρεται σωστά αυτή τη φορά, πηγαίνει προς το κορίτσι, βλέπεις το ταξίδι, φτάσαμε πολύ κοντά στο να γίνει αυτό, κοιτιέστε εσείς οι δύο, αν δεν κοιτιόσασταν και ήσασταν εδώ, έβγαινε το αγόρι εδώ, πάνω στο χωρισμό, θα είχαμε πρόβλημα, θα λέγαμε αυτό το ζευγάρι δεν μπορεί να είναι μαζί, γιατί για τα σκληρά λόγια και για τον κόσμο που μπερδεύτηκε και όλα αυτά που σου είπα. Όμως αυτό το ζευγάρι και οι δύο πιστεύουν, γιατί είναι η κεντρική σου κάρτα αυτή τώρα, και οι δύο πιστεύουν λοιπόν ότι μπορούν να τα καταφέρουν και μάλιστα και οι δυο τους θα έχουν σαν να τελειώνει, σου είπα πριν, η γκαντεμιά, τελειώνει η γκαντεμιά. Και έρχεται η τύχη. Άρα λοιπόν αυτή εδώ η ιστορία ότι θα ξεμπερδέψει τους άνθρωπους με οτιδήποτε πονηρό, κουτοπώνηρο και οτιδήποτε υπήρχε με έναν τρόπο που θεωρούσαν κάποιοι ότι έχουν εξουσία επάνω τους, με ψέματα και με τυχόν τύπου εξυπνάδες με στρατηγικές και τα λοιπά, που δεν είχατε δώσει την απαραίτητη πώς το λένε, προσοχή στο παρελθόν, θεωρούσατε ότι είναι καλή αυτή εδώ η Αλεπού, τέλος πάντων ή όποια ξαφνική Αλεπού μπήκε στη ζωή σου, τελειώνει η Αλεπού, έρχεται το τέλος της και κλείνει αυτός ο κύκλος με τις αλεπούδες για να ησυχάσεις. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μια φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, πάτε ένα hype, κάνε εγγραφή αν δεν έχεις κάνει, πάτα το κουδουνάκι το κόκκινο στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποίησεις αν δεν το έχεις κάνει επίσης. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει το βράδυ, ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου.